επανεκκίνηση σώματος μέσω του νευρικού συστήματος. Αν σου έλεγα ότι θεραπεύοντας ένα μόνο σύστημα, μπορείς να επηρεάσεις όλα τα υπόλοιπα, τι θα έλεγες? Οι περισσότεροι ασχολούνται με τα συμπτώματα στο σώμα, πόνο στην πλάτη, τον αυχένα, στη μέση, άγχος, πρόβλημα στον ύπνο. Αλλά τι γίνεται αν επικεντρωθούμε στο σύστημα που ελέγχει τα πάντα, το νευρικό σύστημα? Στο CS1 θα μάθεις πώς η κρανιοειδή θεραπεία δρά βαθιά στο σώμα, επαναφέροντας την ισορροπία στο νευρικό σύστημα και έτσι μειώνονται οι πόνοι, βελτιώνεται ο ύπνος, ρυθμίζεται το ανοσοποιητικό, ρυθμίζεται το άγχος και η συνολική υγεία. Δεν μαθαίνεις μόνο τεχνικές, προσφέρεις μια ολοκληρωμένη θεραπεία. Όταν το νευρικό σύστημα εξισορροπείται, το σώμα θεραπεύεται μόνο του. Μην περιμένεις, εξασφάλισε τη θέση σου στο επόμενο CSN.